Με το πάρσιμο του Βυζάντιου από τον Κωνσταντίνο, αμέσως μπαίνουν τα θεμέλια των νέων τυχών, διευρυμένα επί της Προποντίδας ως την Ηράκλεια. Μπορεί εσύ, Κωνσταντίνου πόλη, να ξεκίνησες ρωμαϊκή, αλλά δεν ξεχνάς πως επί ελληνική πόσο θα έμενες ρωμαϊκή, όσο κι αν ο ιδρυτής σου, σχεδιάζοντάς τη Ρώμη ακριβώς μιμήθηκε. Τα ρωμαϊκά μείνανε όλα. Ο ρωμαϊσμός απερίφθη γοργά και η γλώσσα γρήγορα. Το ελληνικό πνεύμα με τον Ιουλιανό τον Μέγα, δίνοντας απ' άκρη σ' άκρη το παρόν, φώτισε. Ύστερα μαζί του, όχι, δεν έδισε. Υπολάμποντας, διωκόμενο, κατατρεχόμενο ανήλαια έστω. Ποιο, πώς να ήταν το πρόσωπό σου, ωραία του Βίζαντα ως τότε πόλη, όταν με τελετές, πομπές, αγώνες, γιορτές, πανηγύριζες την απαρχή σου ως Νέα Ρώμη, ως πρωτεύουσα Ανατολής και Δύσης, ως πρωτεύουσα του χριστιανισμού, της νέας θρησκείας που επισημοποιόταν μαζί σου. Τι μεγαλειώδης η όψη σου, με παλάτια, με θέατρα, με στάδιο, με υπόδρομο, με λουτρά, με υδραγωγεία, με νυμφαία, με κιστέρνες, με εκκλησίες, με ναούς. Αλλά ο Κωνσταντίνος δίσταζε. Ανάμεσα σε άλλες θέσεις, οι πόλεις, οι πολύχνες να αποφασίσει. Και αυτής εν Χαλκιδόνη την πόλην ήρξα το Ανιστάν. Λέγεται δε καθίπταστε αετούς και τα των οικοδόμων αρπάζειν Σπαρτία, των μεταξύ δε διυπταμένους πορθμών ρίπτει αυτά κατά το Βυζάντιον. Τούτο γουν πολλάκις απειγγέλθει το βασιλεί. Εφίσταται γουν αυτός το Βυζαντίο ο αυτοκράτορ, των τόπων κατασκοπών αρέσκεται, μετατίθηση των σκοπών. Μετάγει τους τεχνίτας εκ Χαλκιδόνος εκεί, την πόλην Φιλοτίμος οικοδομή, Κωνσταντινούπολην αυτήν επί το ονόματι οικείο καλή, και ανατίθησιν αυτήν τη Παρθένο και Θεομήτωρη.